ξεκίνησα αναρρίχηση πριν 10 χρόνια, όταν πήγα με μια παρέα φίλων. Δεν είχα ξαναδοκιμάσει ποτέ, αλλά από τότε και στο εξής ασχολούμαι σοβαρά. Στην αρχή ξεκίνησα με top rope ή και επικεφαλής, δηλαδή κάνοντας σκηνή, και στη συνέχεια, έως και σήμερα, ασχολούμαι με το bouldering. Απαιτείται στοχευμένη προπόνηση, σωστές ασκήσεις για τα δάχτυλα και για τον κορμό και επίσης πολύ καλή τεχνική. Όλα αυτά σου δίνουν τη δυνατότητα να είσαι ένας πιο ολοκληρωμένος αναρριχητής, ο οποίος έχει και τη σωματική ικανότητα αλλά και την νοητική. Όλα αυτά για να δέσουν χρειάζονται σωστή στρατηγική και ωριμότητα. Εξαιτίας αυτού, η μεγαλύτερη απόδοση εμφανίζεται στην αναρρίχηση σε μεγαλύτερη ηλικία, σε αντίθεση με τα άλλα αθλήματα. Από τότε που δημιουργήθηκαν οι κλειστές πίστες αναρρίχησης, έχει δοθεί η δυνατότητα να σκαρφαλώνεις ή και να προπονείσαι ανεξαρτήτως καιρού. Και αυτό ακριβώς είναι που έχει ανεβάσει το επίπεδο. Τα ανθρώπινα όρια διαρκώς ανεβαίνουν. Στην αναρρίχηση υπάρχει όρος project, το οποίο είναι μια διαδρομή λίγο πιο πάνω από το επίπεδο του καθενός και απαιτεί πίστη και αφοσίωση για να επιτευχθεί. Επίσης, στοχευμένη προπόνηση για να γίνουν ορισμένες κινήσεις του project. Τελικά, χρειάζεται να συνδυάσεις εμπειρία και ικανότητα για να επιτύχεις τους στόχους σου. Και όλα αυτά είναι που κάνουν αναρρίχηση ξεχωριστή.